Γεια σας, Greek Gamer Boy εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο που σήμερα θα παίξουμε Minecraft PlayStation 3 Edition. Στο Minecraft PlayStation 3 Edition δεν είχαμε κάνει ποτέ βίντεο στο κανάλι μου και γι' αυτό θα φτιάξουμε καινούργιο κόσμο, γι' αυτό πατάμε Great New World. Και τώρα πώς θα τον ονομάσουμε? Θα τον ονομάσουμε My Shark. My Survival World. Ναι. Και Survival, εδώ normal, είπαμε όχι hard. Bonus chest. Seed δεν θα βάλω seed. Να βάλουμε host, δεν θα κάνω hack. Δεν θα βάζω creative εκτός αν χρειαστεί. Αλλά δεν μ' αρέσει κιόλας να κλέβω. Αλλά δεν θα βάλω. Μόνο αν χρειαστεί για το host. Το βάζω για keep inventory. Και πάμε. Λοιπόν, ο σκοπός μας, το αποτέλεσμα είναι να, όπως όλοι, να πολεμήσουμε τον Ender Dragon, να πάρουμε το αυγό του και να βρούμε ένα χωριό θέλω τώρα για να ζήσουμε εκεί. Αλλά πρώτα όμως θα μαζέψουμε τροφή, ξύλο και αν βρούμε coal και cobblestone, πέτρα. Και λοιπόν αρχίσαμε. Μας έβγαλε το bonus chest. Μας έδωσε ξύλινο τσεκούρι. Ωραία, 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 ωραία. Χωριό! Παιδιά! Είπα ότι θα βρω χωριό. Και κοιτάξτε απέναντι χωριό. Πω τυχεροί πάρα πολύ είμαστε. Παιδιά, δεν ξέρω, αλλά και βλέπω και ένα ωραίο σπίτι. Μ' αρέσει αυτό το μεγάλο, θα πάρω εκεί που βλέπαμε. Ωραία, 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 ωραία. Και έχει και απέναντι δάσος. Και από... Ωραία φίλε. Μας έχει μόνο ακάκια wood. Εγώ θα πάρω αυτό το σπίτι εδώ το μεγαλούτσικο. Δεν το έχουν φτιάξει καλά. Πού πάνε και πώς ανεβαίνουνε? Και πώς ανεβαίνουν πάνω? Λοιπόν, ακόμα οι καλλιέργειες τους βλέπω δεν έχουν γίνει ακόμα κάποιες. Εδώ έχει ένα πηγάδι. Πω είχε... να κι άλλο δάσος. Λοιπόν, ας μαζέψουμε λίγο ξύλο. Να έχουμε. Πω τυχερή. Ένας villager, για πάμε να τον πάρω. Σκελετός. Όπου πας? Πάρτα, δεν με βλέπε. Έλα εδώ βρε, που πας? Λοιπόν, πρώτα εμείς πάμε να δούμε λίγο τα σπίτια. Λοιπόν, εδώ πέρα δεν έχει κάτι, μόνο κάτι σκαλπατάκια. Ούτε εδώ, και εδώ πέρα είναι τα ράτσα. Ωραία, θα δούμε θέα. Αυτό εδώ πέρα θέλω να πάρω το σπίτι. Πάμε να βρούμε τρόπο. Λοιπόν, εδώ. Τα gravel όμως, γιατί τα έχουν εδώ πέρα? Λοιπόν, πού είναι η πόρτα τώρα? Χάσαμε την πόρτα, αν από εδώ είναι, νομίζω. Καλά που την έχω βάλει την κολόπορτα. Ωραία φίλε. Λοιπόν, όμως πρέπει εμείς να βρούμε ξύλο πρώτα λίγο. Είχαμε πει ότι θα μαζέψουμε πρώτα ξύλο. Ακάκια, Μην νομίζετε ότι δεν θα φτιάξουμε και δικό μας σπίτι εδώ πέρα. Απλά λίγο τώρα θα πάρει λίγο καιρό. Γι' αυτό Οπότε ένα λεπτό έρχομαι γρήγορα.
Ωραία. Λοιπόν. Όπα, συγγνώμη μου πέσε η κάμερα. Ένα λεπτό να την ξαναστερεώσω. Λοιπόν. Ωραία πρόβατο. Μου δώσει τίποτα. Ναι, ένα light grey wool. Πούσα μάγκα. Οπ, πηδάμε. Όχι. Παρκούρ. Δεν είμαι και πολύ καλός στο παρκούρ. Βασικά είμαι λίγο καλός. Κοιτάξτε τώρα θα το πετύχουμε. Οπ. Άντε για. Λοιπόν. Να, γουρουνάκι. Αλλά δεν θα μου δώσει τροφή. Τέλος πάντων, νάκι προβατάκι. Μου έδωσε. Με το τσεκούρι, ωραία, εντάξει. Κι άλλο γουρούνι, ωραία, αφού μου δίνουν. Άλλο ένα πρόβατο και θα φτιάξουμε κρεβάτι. Γιουπι, και αγελάδα. Πω. Το τσεκούρι είναι σαν το σπαθί, γιατί του ρίχνεις δύο. Ωραία. Παπάκι. Έλα το βρε. Πάρτα. Όπ, κι άλλο γουρουνάκι. Παιδιά, έχει πολύ τροφή. Τι έκανες εσύ ρε, γιατί έσπασες εδώ? Κοιτάξτε, τα φυτεύουν μόνοι τους. Κοιτάξτε εδώ. Βάζουν μόνοι τους. Δώσε τις πατάτες ρε. Δώσε ρε τσιγκούνι τις πατάτες. Εδώ. Πάρτα, έτσι, στη μορή σου. Λοιπόν. Ωραία, αυτά κάνουν μόνοι τους, μια χαρά είναι. Απλά τις παίρνουν αυτές τις καλλιέργειες αυτοί. Άστο να μην το χαλάσω αυτό, δεν το θέλω. Μπορεί να το θέλουμε εδώ. Εδώ. Λοιπόν. Ψάχνουμε τώρα, εμείς θέλουμε να βρούμε. Creeper. Villager, κοιτάξτε που έχει πάει. Κι άλλος, κοιτάξτε μέσα στη σπηλιά. Κι άλλος. Μόνο. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, πρέπει να φτιάξουμε. Μακρά τι κάνει τώρα? Λοιπόν, πρέπει να φτιάξουμε αξίνα τώρα. Πάλι καλά που έχουμε και cobblestone. Και μαζεύουμε το iron. Το iron είναι νομίζω από... Όντως που είναι ανάτο. Ένα θα είναι εδώ, κοιτάξτε που θα είναι ένα iron, δεν θα έχει άλλα. Τι είπα? Λοιπόν. Sorry. Το χτύπησε κατά λάθος. Κι άλλο, ωραία. Πάλι ένα ρε φίλε. Κι άλλο iron. Μέχρι στο πρώτο επεισόδιο καλά πάμε. Για αρχή μια χαρά. Λοιπόν, αφού έχουμε μαζέψει λίγα cobblestone, θα φτιάξουμε φούρνο. Σπάμε με το τσεκούρι. Και πάμε στο σπίτι μας, το οποίο είναι από... Πού είναι το σπίτι? Από εδώ πέρα, τώρα δεν ξέρουμε πώς να εντάξει. Ωραία. Πω παιδιά, είμαστε πολύ τυχεροί που βρήκαμε με τη μία χωριό. Και εδώ θα μείνουμε.
Πού είναι τώρα το σπίτι? Το μεγάλο να το. Έχουμε και σπηλιά για mining. Λοιπόν, 10 iron, ωραία. Αφού θέλουν και gravel, θα βάλουμε και gravel. Που δεν μ' αρέσει καθόλου το gravel. Δεν θα το αφήσουμε έτσι αυτό, μην νομίζετε. Ναι, να το σπιτάκι ωραίο μου φαίνεται. Το φούρνο. Crafting table. Και τώρα φτιάχνουμε από cobblestone, που είναι τα cobblestone. Σκαλάκια λίγο. Λοιπόν, εδώ πέρα όμως αν βάλω σκαλάκια θα χαλάσω τη φάρμα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε να ψήσουμε τροφή. Έχουμε και ψωμί, ωραία. Κοτόπουλο, με τι να την ψήσουμε? Έχουμε και chest. Θα το ψήσω με τα μισά planks. Οκ, λοιπόν, ένα λεπτό όμως να δω. Λοιπόν, παιδιά. Ωραία. Τι άλλο έχουμε να ψήσουμε? Αυτό. Ωραία, και βραδιάζει, πρέπει να βρούμε πρόβατο. Βασικά πόσα πρόβατα? 2, γρήγορα. Πρέπει να βρούμε ένα πρόβατο. Γίνεται βράδυ και μαζεύονται οι χωριάτες, οι villagers. Πού είναι? Λοιπόν, όμως παιδιά, κάποιες φορές δεν λέω σε κάποια βίντεο, αλλά λέω ότι θα παίζω χωρίς να κάνω βίντεο. Λέω να το λέω off camera. Δηλαδή μπορεί να παίξω τώρα λίγο χωρίς να κάνω βίντεο, να μαζέψω ας πούμε πρόβατα και αυτά. Δηλαδή στο επόμενο βίντεο μπορεί να είμαι λίγο προχωρημένος, να έχουμε βρει τέτοια στολή iron και αυτά. Αλλά θα σας δείξω τι έχω κάνει, μπορεί. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Subscribe, like, share, ένα λεπτό όμως. Ωραία, έχουμε και μούτον. Βράδυ, όχι. Κοιτάξτε τι ωραία φαίνονται με το σπίτι σου, στα torch. Μόνο από εδώ πέρα είναι σκοτεινά, ουστ. Κοιτάξτε. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε subscribe, like και comment και share. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye.